Βρισκόμαστε στον Όλυμπο της Καρπάθου. Ένα χωριό χτισμένο στην πλαγιά, που κοιτάζει το Αιγαίο εδώ και αιώνες. Από εδώ ψηλά φαίνεται καθαρά πως το χωριό δένει με το τοπίο. Τα σπίτια είναι κοντά το ένα στο άλλο, ακολουθώντας τη φυσική καμπύλη του βουνού. Αυτός είναι ο Όλυμπος στο Σούρουπο, όχι στο φως της ημέρας όπως τον έχουμε συνηθίσει, αλλά στη μετάβαση από τη μέρα στη νύχτα, εκεί όπου το χωριό αποκαλύπτει μια πιο ήσυχη, πιο αυθεντική πλευρά του. Στον Όλυμπο, την παραμονή της Παναγίας, ο Εσπερινός γεμίζει την εκκλησία με κατανυκτική ατμόσφαιρα. Οι ψαλμοί, τα κεριά και η παρουσία των ανθρώπων δημιουργούν μια ιδιαίτερη αίσθηση ενότητας. Καθώς πλησιάζει το ηλιοβασίλεμα, η εικόνα αλλάζει λεπτό με το λεπτό. Το φως χαμηλώνει, οι σκιές μεγαλώνουν και τα χρώματα δίνουν στο χωριό έναν διαφορετικό χαρακτήρα. Η μέρα τελειώνει, οι δρόμοι αδειάζουν και η ζωή ησυχάζει. Ο αέρας δυναμώνει, οι φωνές σβήνουν και μένει μόνο η αίσθηση της ηρεμίας. Από ψηλά μοιάζει σαν ο Όλυμπος να ισορροπεί ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν. Ένα χωριό που άντεξε στον χρόνο, αλλά συνεχίζει να ζει με τον δικό του ρυθμό. Το ηλιοβασίλεμα εδώ δεν είναι μόνο μια όμορφη εικόνα. Είναι μια εμπειρία που συνδέει τον τόπο με τη φύση και με την καθημερινότητα. Η ίδια σκηνή επαναλαμβάνεται κάθε μέρα, αλλά ποτέ δεν είναι ακριβώς η ίδια. Σας αρέσουν τέτοιες εικόνες? Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να δείτε κι άλλα μέρη της Καρπάθου. Έχουμε συγκεντρώσει όλα τα βίντεο του νησιού σε μία λίστα, ώστε να μπορείτε να απολαύσετε κάθε τοποθεσία, από τις πιο γνωστές παραλίες μέχρι τα πιο απομακρυσμένα χωριά. Αν θέλετε να δείτε τον Όλυμπο πιο κοντά, υπάρχει το walking tour μέσα στα στενά του χωριού. Ένα βίντεο που σας μεταφέρει στην καθημερινότητα και στην ατμόσφαιρα αυτού του μοναδικού τόπου. Και για όσους ενδιαφέρονται να μάθουν περισσότερα, στο βίντεο με τη διαδρομή με αυτοκίνητο προς τον Όλυμπο θα βρείτε πολλές πληροφορίες για την ιστορία και τη ζωή του χωριού, καθώς ταξιδεύουμε μέσα από το τοπίο της Βόρειας Καρπάθου. Κάντε subscribe, αφήστε μας τα σχόλιά σας και συνεχίστε αυτό το ταξίδι μαζί μας μέσα από τη σειρά με όλα τα βίντεο της Καρπάθου